Αν δεν έχεις τόσο πολλά ρεθίσματα, ώστε να ξέρεις τι είναι κακό και τι όχι. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, και έχουμε μαζί μας στο στούντιο την κυρία Μαριανέλα Κλόκα. Είναι υπεύθυνη του τμήματος διεκδίκησης της μη κυβερνητικής. Πέρα σας, κυρία Κλόκα. Να μιλήσουμε για την Παγκόσμια ημέρα του AIDS και βέβαια να ξεκινήσουμε. Αυτό το κατά θα το διορθώσουμε. Θα διορθώσουμε το κατά, λοιπόν. Και θέλω να ξεκινήσουμε με τη διαφορά. Τι σημαίνει HIV και τι AIDS, κυρία Κλόκα? Μάλιστα. HIV είναι ένας ιός, ο οποίος χτυπάει το ανοσοποιητικό σύστημα και δημιουργεί κάποια προβλήματα, τα οποία, εάν κάποιος το δει νωρίς, μπορεί να τα ξεπεράσει με μια διάρκεια φαρμακευτικής αγωγής εφόρου ζωής και να ζει μια σχετικά φυσιολογική ζωή. Το AIDS είναι όταν φτάσει σε ένα σημείο να μην κάνεις μια έγκαιρη διάγνωση και πια φτάσουμε σε συνθήκες στις οποίες υπάρχει μεγάλη δυσκολία ακόμα και σε ένα κρυολόγημα απλό. Περισσότερα περιστατικά AIDS βλέπαμε την περίοδο του 80, του 90, όπου είχαμε πολύ λιγότερα όπλα στη φαρέτρα, ας πούμε, την επιστημονική. Από το 1995-97 και μετά, που δημιουργήθηκε η λεγόμενη αντιρρετροϊκή αγωγή, τα πράγματα, με μια έγκυρη διάγνωση πάντα, τα πράγματα είναι πάρα πολύ καλά. Και ονομάζεται οροθετικό. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι ειδική διαφορά. Πώς κολλάμε και το πιο σημαντικό είναι πώς μπορούμε να προφυλαχθούμε από τον ιό του HIV. Το παιδί στο βίντεο είπε πολύ σωστά ότι πρέπει να κάνουμε σεξ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και να το λάβουμε υπόψη, γιατί πολλές φορές το φοβικό μήνυμα του ότι μέσα από τη σεξουαλική επαφή κτλ. Μας φαίνει σε μια κατάσταση να μην χαιρόμαστε τον έρωτα και δεν πρέπει να βρεθούμε σε αυτή την κατάσταση, ειδικά και προκρίσεις, αλλά και κατά τη διάρκεια αυτή πρέπει να ξεβίδουμε. Όμως, θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τους τρόπους μετάδοσης. Το προφυλακτικό είναι ένα από τα εργαλεία που έχουμε να προφυλασσόμαστε. Αν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν ενέσιμη χρήση ναρκωτικών ουσιών, δεν πρέπει να χρησιμοποιούν ίδιες σύριγγες. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο όσον αφορά τη μετάδοση με τις μεταγγίσεις αίματος. Παλιότερα είχαμε κάποια προβλήματα. Η δική σας εικόνα, κυρία Κλόκα, ποια είναι κυρίως σε σχέση με τη νέα γενιά? Υπάρχει πια ενημέρωση, κακά τα ψέματα, για το AIDS. Η νέα γενιά προστατεύεται ή έχει εφησυχαστεί λίγο, με την έννοια ότι ξέρει ότι κάποιος που φέρει τον ιό HIV μπορεί και να μην νοσήσει στην πραγματικότητα να ακολουθεί φαρμακευτική αγωγή κατάλληλη? Και είναι και πολύ σημαντικό αυτό στις μέρες μας, με την πρόοδο και τις τεχνολογίες και την πρόσβαση που μπορούν να έχουν οι νέοι στο διαδίκτυο, με όλα αυτά που μπορούν να διαβάσουν, με όλα αυτά που μπορούν να μάθουν μέσα από αυτό. Νομίζω ότι η πρόληψη και η ενημέρωση των νέων είναι το πιο σημαντικό. Είναι σημαντικό. Δεν έχουμε ακόμα σεξουαλική αγωγή στα σχολεία, ας πούμε, αν θέλουμε να το πιάσουμε έτσι από τη ρίζα του ένα θέμα. Δεν μιλάμε για το σεξ. Δεν μιλάμε ούτε για τη χρήση. Μην είπατε κάτι πολύ σοβαρό. Δεν έχουμε καν σεξουαλική αγωγή. Ακριβώς. Οπότε, δηλαδή, εκ των πραγμάτων. Όμως, να έχουμε υπόψη ότι οι νέες διαγνώσεις δείχνουν ένα ηλικιακό φάσμα, το οποίο δεν είναι αυτό το που καμιά φορά έχουμε στο νου μας ότι συμβαίνει. Από 25 μέχρι 40, που σημαίνει ότι δεν μιλάμε πλέον για καταστάσεις τρελής νεότητας που δεν έχουμε υπόψη τι γίνεται, δεν ξέρουμε, είμαστε λίγο. Αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, ίσως να έχετε υπόψη ότι περάσαμε μια δύσκολη περίοδο τα τελευταία 3-4 χρόνια όσον αφορά την επιδημία του HIV στους ενδοφλέβιους χρήστες. Εκεί είχαμε ένα μεγάλο θέμα. Υπήρχαν παλιότερα, είναι αλήθεια αυτό. Γνωρίζαμε, Όλγα, και για ομάδες υψηλού κινδύνου. Υπάρχει ακόμη αυτό? Δηλαδή. Υπάρχουν ακόμη ομάδες υψηλού κινδύνου? Ποιοι θεωρούνται ομάδες υψηλού κινδύνου? Διαχρονικά οι άνδρες που κάνουν σεξ με άνδρες είναι η νούμερο ένα ομάδα. Διαχρονικά συμβαίνει αυτό στην και Ελλάδα. Και λόγω εναλλαγής και παρτνέρ και λόγω και γι' αυτό, αλλά και για άλλους λόγους που ίσως και να μην είμαι αυτή τη στιγμή σε συνθήκες να τους εξηγήσω. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι είναι όμως και οι πιο υποψιασμένοι από την άλλη πλευρά. Παρότι αυτό φαίνεται περίεργο. Νομίζω και όσοι κάνουν χρήση ουσιών ήταν παλιότερα. Αυτό που λέγατε πριν. Ναι. Επειδή κυρίως χρησιμοποιούν την ίδια σύριγγα, έτσι. Δηλαδή νομίζω ότι από εκεί το ξεκινάει το πρόβλημα. Έχετε καθόλου στατιστικά? Έχει να κάνει με την πτώση του ενωσιοποιητικού βασικά, γιατί πλέον ένας άνθρωπος ο οποίος είναι χρήστης ουσιών... Έχει ούτως ή άλλως, λέτε, το ανοσοποιητικό σύστημα... Το σηκώτι, όλα αυτά, ναι, αυτά, το αίμα δηλαδή. Άλλωστε έχουν και μεγάλο, οι άνθρωποι που κάνουν χρήση ενδοφλέβιων ουσιών, έχουν και μεγάλο επιπολασμό στην επατήτητα C, που είναι ένα θέμα για το οποίο δεν μιλάμε σχεδόν ποτέ.
Και έχει και περισσότερα προβλήματα από την HIV. Πάρα πολλά. Ναι. Αλλά ναι, είναι μια ομάδα ειδική. Πέφτουνε βέβαια οι διαγνώσεις. Η πολιτεία και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, επειδή δουλέψαμε μαζί για ένα μεγάλο διάστημα, πριν από τρία-τέσσερα χρόνια, νομίζω ότι καταφέραμε να, κατά κάποιο τρόπο, να, είναι μεγάλη λέξη να πω, να ελέγξουμε την επιδημία. Αλλά τέλος πάντων, κάποιες παρεμβάσεις οι οποίες μας φέρνουν σε ένα ικανοποιητικό. Έχετε επίπεδο. Καθόλου, κυρία Κλόκα, στατιστικά στοιχεία για τη χώρα μας? Έχει βγάλει το Κέντρο Ελέγχου Λοιμόξεων, το Κελπνό, έχει βγάλει για το δεκάμηνο. Είναι αναρτημένα στην ιστοσελίδα του και νομίζω ότι μπορεί οποιοδήποτε kelpno.gr να μπει και να βρει του δεκαμήνου τα στοιχεία. Έχουμε εμείς κάποια στοιχεία τα οποία θα αναφέρουμε στη συνέχεια, αλλά πριν από αυτό θέλω να περάσουμε λίγο και στην πρόληψη, που είναι το σημαντικότερο πράγμα. Πώς μπορούμε να εξεταστούμε? Είναι ειδική εξέταση συγκεκριμένη για να δεις εάν έχεις προσβληθεί από τον ιό του HIV? Ναι, η πρόληψη μέσω της εξέτασης είναι αυτό που πολλές φορές εμείς ονομάζουμε, το είδαμε και στο βίντεο πριν, δευτερογενής πρόληψη. Δηλαδή, αν η πρωτογενής πρόληψη είναι, ξέρω εγώ, το προφυλακτικό, οι σύριγγες, οι καθαρές σύριγγες κτλ. Η δευτερογενής πρόληψη είναι όταν πάμε και εξεταζόμαστε νωρίς, κατά το δυνατόν, οπότε και δεν μεταδίδουμε, γιατί γνωρίζουμε αυτό που λέμε το status, την κατάστασή μας δηλαδή. Βεβαίως μπορεί να πάει κάποιος να εξεταστεί. Υπάρχουν, πρώτα απ' όλα, μπορεί στα κέντρα αναφοράς AIDS της χώρας μας, όσον αφορά το δημόσιο. Μπορεί να πάει στα νοσοκομεία και να ζητήσει, ειδικά στις μονάδες λοιμόξεων, να ζητήσει να εξεταστεί. Υπάρχουν οι μη κυβερνητικές οργανώσεις που παρέχουν κέντρα εξέτασης για HIV και υπατήτηδες, όπως το Checkpoint που είδατε πριν στο βίντεο, όπως οι πράξεις που έχει πολυατρείο και κέντρα ημέρας και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Και νομίζω ότι δεν είναι πολύ δύσκολο αν κάποιος θέλει. Και πρέπει να θέλει, δηλαδή, να το βάλει στην καθημερινότητα, ότι η εξέταση είναι πάρα πολύ απλή. Νομίζω ότι τις περισσότερες φορές επικρατεί ο φόβος. Ίσως γι' αυτό δεν είναι το αποτελέσματος. Ακριβώς. Δεν είναι θέμα θέλησης. Θέλετε, κυρία Γαλάνη, να κάνετε κάποιο σχόλιο? Θέλω να κάνω μια ερώτηση και είναι ευκαιρία, γιατί φίλους έχουμε που είναι οροθετικοί και είναι φίλοι αγαπημένοι και στο παρελθόν έχουμε χάσει και φίλους, αλλά τώρα πια ευτυχώς ζουν μια φυσιολογική ζωή. Αυτό που μαθαίνω και ξέρω και που είναι πάρα πολύ δυσάρεστο είναι η ταλαιπωρία που περνάνε με τα φάρμακά τους. Ο τρόπος δηλαδή που το δημόσιο σύστημα υγείας αντιμετωπίζει αυτούς τους ανθρώπους. Οι συνθήκες βέβαια είναι ένδειξη πολιτισμού, έτσι, μιας χώρας. Το πώς δηλαδή όταν πάει να πάρει τα φάρμακά του ένας οροθετικός, το πώς θα τον αντιμετωπίσουν τον νοσηλευτικό προσωπικό μέχρι τους γιατρούς, αλλά νομίζω ότι έχουν και δυσκολίες πολλές και θα ήθελα, αν είναι εύκολο, να μας πείτε, να μας ενημερώσετε. Υπάρχει πρόβλημα με το θέμα των φαρμάκων? Είναι η ερώτηση κλειδί της ημέρας αυτή. Θα το πω γιατί είναι πραγματικά το θέμα μας αυτή την περίοδο. Συμφωνώ και για την πρόληψη, συμφωνώ για όλα αυτά, όμως πραγματικά η αντιρετροϊκή αγωγή θα πρέπει για να λειτουργήσει να δίνεται απρόσκοπτα. Και για να συμβεί αυτό, πέραν από κάποια εμπόδια τα οποία νομίζω έχουν βελτιωθεί το τελευταίο καιρό όσον αφορά την πρόσβαση στα νοσοκομεία, το προσωπικό, κάπως οι συμπεριφορές λίγο έχουν χαλαρώσει. Όμως, εξαιτίας της οικονομικής κρίσης, αντιμετωπίζουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Όταν κάποτε, πριν από 2-3 χρόνια, είχαμε ένα stock-out φαρμάκων, έλλειψη δηλαδή, όπως το λέμε εμείς το stock-out, μια έλλειψη φαρμάκων στο ΑΧΕΠΑ στη Θεσσαλονίκη, έγινε χαμός. Είπαμε όλοι τι θα πρέπει να κάνουμε, να βοηθήσουμε, να... Και ξαφνικά έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ένα-ένα τα νοσοκομεία της χώρας λένε ότι παιδιά δεν έχουμε. Ελάτε την επόμενη εβδομάδα, ελάτε τη μεθεπόμενη εβδομάδα. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπίζετε αυτό το πράγμα έτσι. Πώς θα το κάνουμε? Δηλαδή το θεωρώ πέρα από κάθε λογική. Το να μην παίρνουν οι άνθρωποι τα φάρμακά τους, γιατί ακριβώς όπως είπε, αυτά πρέπει να έχουν μια συνέχεια. Ακριβώς. Δεν είναι δυνατόν να διακόψει το φάρμακο. Υπάρχει νομίζω και ένα σοβαρό ζήτημα σε σχέση με το μοριακό έλεγχο. Είναι μπορεί να τα κόψει. Βέβαια, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Σε περιπτώσεις που ήταν πιο σταθεροποιημένη η υγεία, αντί για εξάμηνο έλεγχο, πήγαμε στον ένα χρόνο και το κατάπιαμε λίγο. Είπαμε εντάξει, η κρίση κτλ. Οκ, να το δούμε έτσι. Αλλά υπήρχαν περιπτώσεις ελλείψεων και σε αντιδραστήρια. Δηλαδή για διαγνωστικές εξετάσεις. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι, εντάξει, καλό να το καταγγέλουμε, είναι πραγματικά θεωρώ ότι είναι το θέμα της ημέρας. Και η υποκρισία γύρω από αυτό, ότι δεν συζητιέται όλα καλά, το AIDS, δεν είναι. Υποκρισία γύρω από αυτό. Αλλά υπάρχουν τουλάχιστον δύο πράγματα που στο μυαλό των μη κυβερνητικών οργανώσεων μου έρχονται δηλαδή αυτή τη στιγμή.
Το ένα είναι το αίτημα για έναν ξεχωριστό κωδικό στα αντιρετροϊκά φάρμακα όσον αφορά τα νοσοκομεία, δηλαδή να μπορέσουμε να κλείσουμε κάποια κεφάλαια εκεί και να μην δημιουργείται πρόβλημα στον προϋπολογισμό τον γενικότερο του νοσοκομείου που είναι περιορισμένος. Και ένα δεύτερο πολύ σημαντικό θέμα είναι ότι το εκάστοτε κράτος, η πολιτεία, δεν διαπραγματεύεται τις τιμές των φαρμάκων με τη φαρμακοβιομηχανία. Μάλιστα. Κυρία Γλώκα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας πιέζει πολύ ο χρόνος. Μακάρι να έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε πολύ πιο αργά. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στο τρίτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Σε πολύ λίγο πάλι μαζί.